Εύη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς περνάς εδώ? Υπέροχα, καταπληκτικά. Πώς σου φαίνεται η δουλειά σου? Είναι πολύ δημιουργική και υπέροχη, υπέροχη. Εφή, Ναι. τι γνώμη έχεις για τις συναδέλφους σου? Περνάμε υπέροχα. Έχουμε δέσει πολύ σαν ομάδα και αυτό περνάει και στον κόσμο. Ευχαριστώ. Και εγώ. Νίκο, πώς περνάς εδώ? Πρώτη φορά διαπιστώνω ότι η δουλειά μπορεί να είναι και ευτυχία. Πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Χωρίς σεξ αντέχεις? Ορίστε. Χωρίς σεξ αντέχεις? Νίκο, Ναι. πώς φαίνεται η δουλειά σου? Είναι αυτό που πάντα ονειρευόμουν, το μικρό παιδί. Νίκο, Ναι. τι γνώμη έχεις για τους συναδέλφους σου? Κοίταξε, να σου πω, τι είναι χημεία. Έχουμε δέσει πάρα πολύ. Νίκο, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά, βέβαια. Και εσύ, αγόρι μου. Μαρία, γεια σου. Γεια. Πώς είναι η ψυχολογία σου? Τέλεια. Πώς περνάς εδώ? Φανταστικά. Μαρία, Πολύ. θέλω να μου πεις πώς σου φαίνεται η δουλειά σου. Μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά μου. Ειδικά όταν βάζω δουλειές στις 6 ώρα το απόγευμα. Περνάω σούπερ. Μαρία, Ναι. τι γνώμη έχεις για τους συναδέλφους σου? Αχ, είναι όλοι πάρα πολύ καλά παιδιά. Είναι συνεννοήσιμοι και φιλικοί. Μαρία, Ναι. σε ευχαριστώ. Έλα. Γιάννη, γεια σου. Γεια σου. Πώς περνάς εδώ? Πολύ καλά, πίνω και καλό καφέ. Γιάννη, πώς σου φαίνεται η δουλειά σου? Πολύ καλά. Γιάννη, θέλω να μου πεις τι γνώμη έχεις για τους συναδέλφους σου. Είναι όλοι τους πολύ καλά παιδιά. Γιάννη, σε ευχαριστώ. Και εγώ. Σοφία, γεια σου. Γεια σου. Πώς περνάς εδώ? Πάρα πολύ καλά. Είμαστε μια τρομερή ομάδα. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Σοφία, πώς σου φαίνεται η δουλειά σου? Έχει τρομερό ενδιαφέρον. Απαιτείται βέβαια καθαρό μυαλό και κριτική άποψη. Σοφία, τι γνώμη έχεις για τους συναδέλφους σου? Δύο πράγματα μπορώ να πω μόνο. Ότι είναι τρομεροί επαγγελματίες, αλλά είναι και πάρα πολύ καλοί φίλοι. Και με στηρίζουν πάντα με διακριτικότητα. Σοφία, θα τα πούμε στο live της Κυριακής. Βεβαίως. Εκεί θέλω κι εγώ. Τρόπο που με κοιτάζω, εκεί. Εδώ, ρε, κέντρο. Κοιτάζω. Καλή. Νατάσα, Ναι. πώς περνάς εδώ? Σούπερ, σούπερ, σούπερ. Νατάσα, πώς σου φαίνεται η δουλειά σου? Είναι my daily routine. Ευχάριστη όμως. Νατάσα, Ναι. τι γνώμη έχεις για τους συναδέλφους σου? Τη καλύτερη. Η συνεργασία μας είναι super duper. Love them all. Νατάσα, καλή επιτυχία σου. Ευχαριστώ.